Ας δούμε λίγο πώς στείνουμε το σετ και πώς βάζουμε χέρια και πόδια πάνω στο σετ. Λοιπόν, προσπαθούμε το σώμα μας να έχει γενικά στις γωνίες του όσο το δυνατόν να είμαστε προς τις 90 μοίρες. Δηλαδή, ο κορμός με το πόδι να έχει 90 μοίρες όσο γίνεται, να μην είμαστε ούτε σκυμμένοι, ούτε πολύ πίσω. Και το γόνατό μας να έχει όσο το δυνατόν γίνεται 90 μοίρες πάλι. Γιατί αυτό? Ας πούμε ότι έχουμε μεγαλύτερη, ας πούμε ότι είμαστε πιο πίσω. Δεν θα μπορέσουμε να το χειριστούμε τόσο σωστά. Όπως και πολύ μπροστά θα μας κουράσει, δεν μπορούμε να το ελέγξουμε τόσο καλά. Το ίδιο συμβαίνει και με την πότα. Και είναι ακόμα πιο σημαντικό κομμάτι γιατί έχουμε μεγάλες ταχύτητες στην πότα. Άρα πρέπει το πόδι μας να είναι πολύ άνετο, να νιώθουμε άνετα με αυτό. Οπότε, πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να κάτσουμε στην καρέκλα μας, να ρυθμίσουμε το ύψος, ώστε να μην είμαστε πολύ ψηλά και το πόδι μας έχει μεγαλύτερη κλίση, ούτε πολύ χαμηλά και το πόδι μας το γόνατο μας να είναι πολύ ψηλά. Ζυγίζουμε λοιπόν το σώμα μας πάνω στην καρέκλα, ώστε τα πόδια μας να είναι ελεύθερα, να μπορούν να κινούνται. Ας δούμε λίγο με τα χέρια τι γίνεται. Τα τόμ δεν θέλουμε να είναι ούτε πολύ ψηλά, ούτε πολύ χαμηλά, ώστε το χέρι μας σε απλή έκτασή του να βρίσκει κέντρο. Να μην τεντωνόμαστε ούτε πάρα πολύ, ούτε να είναι περίεργα γυρισμένα προς τα εμάς πάρα πολύ. Θέλουμε απλή έκταση του χεριού να βρίσκουμε κέντρο. Σε όλο το σετ. Χωρίς μεγάλες κινήσεις στο σώμα. Και γενικά προσπαθούμε να έχουμε τις μικρότερες δυνατόν κινήσεις. Για μεγαλύτερη ευκολία, ταχύτητα και λιγότερη κούραση εννοείται. Και τα πιάτα κοντά. Άρα με μικρές κινήσεις να βρισκόμαστε άνετα σε όλο το σετ μας. Το σνέρ τώρα. Πολύ σημαντικό. Καλό είναι να είναι ελάχιστα πάνω από τα γόνατα. Ώστε όταν παίζουμε να μην χτυπάει το χέρι μας πάνω στο πόδι. Θέλουμε ελευθερία. Ακόμα και με matched grip, αν θα παίξουμε, μας ενδιαφέρει αυτό το πράγμα, να μην χτυπάμε στο πόδι, ούτε δεξιά ούτε αριστερά. Άρα, να υπολογίζουμε ότι βάζοντας μια μπακέτα στο κέντρο, αφήνοντας την στο πόδι μας, να βρίσκει κάπου στη μέση του σνέρ. Αυτό είναι, ας πούμε, το σωστό ύψος για το στήσιμο του σνέρ. Άρα, στο παίξιμό μας δεν βρίσκουμε πόδι. Τα χέρια μας πρέπει να είναι ελεύθερα, όπως και τα πόδια μας. Άρα, ζυγιζόμαστε πάνω στο σετ, πάνω στην καρέκλα μας, ώστε τα πόδια μας να μην είμαστε ούτε βασισμένοι στο δεξί, ούτε στο αριστερό. Και τα δυο θέλουμε να είναι ελεύθερα, ώστε να έχουμε ευχέρεια στο παίξιμο. Άρα, ακόμα και αν δεν στηριζόμαστε τα πόδια μας, να μπορούμε στην καρέκλα μας να είμαστε σωστά στηριγμένοι, χωρίς να γέρνουμε. Και γενικότερα θέλουμε ίσιο τον κορμό. Δεν καμπουριάζουμε, δεν παίζουμε πολύ πίσω. Όλο αυτό θα μας κρατήσει ξεκούραστος, ώστε να παίξουμε για πολλή ώρα ξεκούραστα και σωστά. Και φυσικά θα προστατεύσουμε και το σώμα μας από τραυματισμούς, όπως τενοντίτιδες, καρπιαίους σωλήνες κτλ. Που σίγουρα δεν τους θέλουμε. Θα μας τραβήξουν πολύ πίσω όλη τη μελέτη. Δοκιμάστε αυτά τα τρία πράγματα και από εκεί και πέρα παίζουμε και λίγο με το τι θέλουμε, τι μας βολεύει περισσότερο στο χέρι. Δεν είναι όλα ότι πρέπει να είναι έτσι. Σας έδειξα έναν τρόπο default, ώστε να μην κουράζουμε τα άκρα μας. Από εκεί και πέρα μπορούμε να παίξουμε πάνω κάτω με το τι μας βολεύει στην πραγματικότητα τον καθένα.